Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω τις εξαιρετικές λαγάνες που έχω κάνει πέρσι. Παντός καιρού, Μιχάλη μου, ειλικρινά, ωραίες ιδέες φίλες μου, πιάστε τις, δημιουργήστε. Αφρά, τι λέει με το παντζάρι μέσα. Είναι ωραία παντζάρκα, Μιχάλη. Ναι, χορτάνεις μόνο με λαγάνα, ταχύ και παντζάρκα. Μα τι δεν έχει όμως η λαγάνα αυτή. Θέλουμε και μια ελιά κλειστή. Και δυο ελιές τσακιστές συμπληρώνεται. Έχουμε συνταγή με ελιές τσακιστές φίλες μου, εξαιρετικές και αυτές. Σας απολαμβάνει. Αγία μου, κάτι άλλο. Αφού σου λέω, ήθελα να το βάλω γιατί όποια φάση που στις λαγάνες, τις σκορδάτες. Μην καθυστεράτε, Ειλικρινά. χάνετε. Ακριβώς. Αυτό. Κάντε, φτιάξτε αυτές τις λαγάνες και απολαύστε τις όπως εμείς. Περιμένω σχόλια πάντως. Με ωραίο ταχίνι και με ελιές τσακιστές και παντζάρκα ξιδάτα. Αγία μου. Και κάτι άλλο. Να είσαι καλά, Λίζα μου. Να είσαι καλά. Έχουμε βίντεο για τις συνηθισμένες λαγάνες, Ναι, αλλά αυτές είναι κάτι το ξεχωριστό. Όλες οι μυρωδιές της καθαράς Δευτέρας από σκόρδα παντζάρια θα είναι σε τούτη λαγάνα. Πράγματι. Ναι. Εντυπωσιάσαν και σε εμφάνιση και σε γεύση. Πάμε να τις φτιάξουμε. Εδώ έχω 4 φλιτζάνια αλεύρι χωριάτικο, 600 γραμμάρια. Είναι το ελαφρά κιτρινοπόν, το ζυμωτόν όπως το λένε. Το ζυμωτό, μπράβο. Δάμε, έχω έξτρα λίγο αλευράκι, πάντα το αφήνω. 1-2 κουταλιές. Κουταλιές. Έχω μαγιά, θα χρησιμοποιήσω 8 γραμμάρια. Είναι μία κουταλιά μαγιά, έχει φακελάκια, Μιχάλη, που είναι των 8 γραμμαρίων, έχει πόν τον 7, έχει πόν τον 11. Ωραία. Εγώ θα βάλω 8 γραμμάρια. Ωραία. Τα αρωματικά που θα βάλω μέσα στη ζύμη, διότι να μπουν εκτός των άλλων για να δώσουν την ωραία μυρωδιά, Ναι. είναι το ginger, είναι μαστίχα και μέχλεπι. Συνολικά είναι έναν τέτοιο κουταλάκι του γλυκού, 3 γραμμάρια. Τούτα τα κουταλάκια μικρούθια. Είναι μίνι. Θα βάλω και 1,5 κουταλιά ζάχαρη, είναι 30 γραμμάρια. Μάλιστα. Και νεράκι χλιαρών που θα ζυμώσω. Θα δούμε, φίλες μου, πόσο θα πάρει. Ωραία. Και θα σας πούμε στο τέλος, διότι μπορεί να έχουν κάποια υγρασία μέσα τα παντζάρια και θέλω να σας το πω ακρίβεια, ξέρω περίπου, αλλά προτιμώ να το δούμε στο τέλος. Άλλα υλικά. Άλλα υλικά είναι 2 βρασμένα, έχω τη διαδικασία πώς βράζουμε παντζάρια, βρασμένα, καθαρισμένα παντζάρια. Είναι και τα 2 300 γραμμάρια, είναι 150 γραμμάρια, Μιχάλη, το καθένα. Μάλιστα. Είναι ωραία κόκκινα, να διαλύγεται ωραία, να μην έχουν ρίζες από μέσα, να το κόβεις και να έχει ρίζες. Τώρα τα κόκκινα, Μιχάλη, είναι και πολλά γλυκά και ωραία. Έχει διάφορα παντζάρια, ποικιλίες, πάντως τούτα τα παντζάρκα, αν τα δω έτσι κόκκινα, αγοράζω τα. Και ιδίως τούτη εποχή. Ναι, Βρίσκω η ωραία παντζάρκα και συνέχεια κάνουμε τούτη παντζάρο σαλάτα και είναι και σούπερ τροφές. Έχουμε βίντεο για σαλάτα με παντζάρια. Ναι. Βλέπω και τα σκορδάκια. Θα προσθέσω, φίλες μου, αφού είμαι λάτρης του σκόρδου, και 2 μεγάλες σκελίδες σκόρδου. Σκορδάκια. Τούτα τα 2, αν θέλετε βάζετε τα, αν θέλετε δεν τα βάζετε. Είναι προαιρετικός ο σκόρδος. Ναι. Με καλούν στο Messenger, φίλες μου, αλλά μετά κάποια με πεθύμησε. Ξαδέρφη Μαρία. Μάλλον. Άλλον υλικό. Έχω εδώ 3 κουταλιές ελαιόλαδων, είναι 30 γραμμάρια. Αν δεν τρώτε λάδι, φίλες μου, μπορείτε να βάλετε 2 κουταλιές ταχίνι ή να βάλετε 2 κουταλιές βούτυρο φυτικό. Υπάρχει και τούτη λύση. Κάποτε κάνονται και έτσι, όπως σας λέω τώρα, γι' αυτό σας τα λέω. Επίσης, έχω εδώ διαλυμένες 2 κουταλιές μέλι μαζί με 2 κουταλιές ζεστό νερό. Να κάνω, να δείτε πώς θα το χρησιμοποιήσω, να κάνω τούντο σοροπάκι. Και το αλάτι που θα προσθέσω, που θα χτυπήσω τα παντζάρια. Θα βάλω και ένα κουταλάκι του γλυκού, 3 γραμμάρια αλάτι. Το σουσάμι. Το σουσάμι εδώ είναι 6 κουταλιές, είναι 60 γραμμάρια. Τούτο βάζω το σε νερό γκρίο
να το χώνει το νερό, υποτί νερό, ελαφρά. Βάζω και κανένα κουταλάκι λεμόνι και μόλις πάρει μία βράση, το ρίχνω στο σουρωτήρι μου, το ξεπλένω με κρύο νερό και βλέπετε να είναι βρεμένο για να ανοίγει, να σπρίζει και να κολλά και πάνω στις ζύμενες μας. Πάμε με την εκτέλεση. Ένα λεπτό, να βάλω τη μοθιά μου. Τι κάνεις, Λίζα? Να μπει μια κουταλιά μαγιά. 8 γραμμάρια μέσα στο γραμμάρια. Τούτο είναι μεγάλο φακελάκι. Φίλες μου, θα το βάλω όλο. Θα ανακατεύουμε. Μπαίνει η ζαχαρίτσα μου και τα αρωματικά μου. Όλα μαζί. Διότι τα αρωματικά είναι να μπουν. Και η ζαχαρίτσα μας να μας δώσει γεύση. Και δίναμε στη μαγιά. Ναι. Το αλάτι μου που θέλω πάλι για γεύση στο αλεύρι μου θα το βάλω στο πεντεράκι. Να κόψω τα σκορδάκια. Να τα βοηθήσω να λιώσουν πιο εύκολα. Το σκόρδον είναι προαιρετικό. Όποιος δεν το θέλει να μην το βάλει. Κόβεις και τα κοκκινογούλια, τα παντζάρια, παντζάρκα όπως τα λέμε στην Κύπρο. Παντζάρκα. Είδε, χρώμα που βγάλω. Ένα μπει το αλατάκι μου. Άρα βάζεις και το αλάτι. Και το ελαιόλαδο μας, φίλες μου. Ναι. Πάει και το ελαιόλαδο. Πρέπει να σκιαλιούμε ωραία υλικά, πάντα λέω το. Άρα, πάμε. Και θα τα λιώσεις το. Θα τα λιώσω, φίλες μου. Να γίνει ένας ποτός. Λιώσει. Να το ρίξω και λίγο από το ζεστό μου το νερό. Του βάλεις έτσι κανένα κουταλάκι. Ναι, να το βοηθήσω να λιώσει Μια-δυο τέλεια. κουταλιές. Ναι. Νομίζω έγινε τώρα να το δω μια μαθηκιά. Θα γίνει μια κρέμα. Το καμαλό λίγο και κάνει. Άρα πρέπει να τα λιώσεις πολύ πολύ καλά. Ναι, να μην τα βρίσκουμε μέσα. Μάλιστα. Να γίνει μια κρέμα, ένας κρέμα. φορτός. Ωραία. Όσο μπορούμε να μαζέψουμε. Να το ξαπλύνεις λίγο μετά με το χλιαρό νερό. Κάμα μια λαγκούβα μέσα στη μέση, Μιχάλη μου, και θα βάλω μέσα τούτον τον πολτό. Το παντζάρο πολτό. Είδες τι ωραία που αλέστηκε. Πρέπει να γίνει μια κρέμα. Τούτο θα το χρησιμοποιήσω, θα ρίξω εδώ το νερό μου. Λίγο, γιατί θέλουμε να κάνουμε μια ζύμη. Ένα ψωμί βασικά. Πάντως γίνονται αφράτες ξεχωριστές λαγάνες. Και εδώ λίγο νεράκι. Και λίγο νεράκι. Τον πάει μέσα στο αλεύρι. Πάει τούτο. Χρειαστούμε κι άλλο. Πάλι θα βάλουμε. Και θα ζυμώσεις τώρα. Θα ζυμώσω, Μιχάλη μου. Το κουτάλι. Όχι, να βάλω και το χέρι μου, αλλά προς το παρόν να περιοριστώ στο κουτάλι και να πω και στο χέρι. Αυτές οι φλαούνες, αυτές οι... Που το πρωί ο Μιχάλης που τις λέει φλαούνες. Επειδή φτιάξαμε την τυρόπιτα. τη φλαουνόπιτα. Πάμε και με τα σέρκα. Και ζυμώνουμε λοιπόν. Ζυμώνουμε. Τι ζύμη θα γίνει? Κοκκίνη. Κόκκινη σίγουρα. Μια ωραία ζύμη. Σφιχτή. Θα γίνει σφιχτή ζύμη. Ναι. Έχει από κάτω. Το πάρεις όλο το αλεύρι που έχει. Ναι. Και πας στα διχώματα. Ακόμα έχω αλεύρι. Θα πάρει άλλο νερό. Να το μετρήσουμε. Προχωρούμε. Έπλυνες τα χέρια σου για να... Ναι, να ξέρω ακριβώς τι κάνω. Γιατί ενώ έχεις κολλημένη ζύμη πας στα χέρια, κολλά και η υπόλοιπη. Να το αφήσουμε να ξεκουραστεί για κανένα δεκάλεπτο, τέταρτο. Θα πάει και το έξτρα αλεύρι, όπως φαίνεται. Ναι, να πάει. Έχεις χρησιμοποιήσει 600 γραμμάρια αλεύρι χωριάτικο για αυτές τις δύο λαγάνες που θα φτιάξεις. 4 φλιτζάνια. 4 φλιτζάνια γεμάτα, ναι. 4 Το φλιτζάνια. νερό, από ό,τι βλέπω δαμέ, έχεις χρησιμοποιήσει και ένα ποτήρι χλιαρό νερό. Ακριβώς. 200 ml νερό. Εντάξει, θα έχουμε λίγο νερό παραπάνω. Και λίγο ένα λευράκι παραπάνω. Και θα φτιάξετε αυτήν τη ζύμη με όσο νερό χρειαστεί. Καλό. Να το αφήσουμε να ξεκουραστεί. Έκαμε και μανικιούρ. Τα ωραία που γίνα. Τι ωραίο χρώμα. Τι ωραίο χρώμα. Θα την αφήσουμε τη ζύμη. Ένα δεκάλεπτο να ξεκουραστεί και μετά θα πλάσω τις λαγάνες μου.
Το σουσάμι μου είναι έτοιμο, το μέλι μου είναι έτοιμο και προχωρούμε. Τώρα θα το σκεπάσω με μια πλαστική μεμβράνη και θα το αφήσω να ξεκουραστεί. Καλυμμένη με ένα πλαστικό και σκεπασμένη με μια πετσέτα να ξεκουραστεί για 10 λεπτά. Ανάψαμε το φούρνο μας στους 40 βαθμούς να θερμαθεί. Θα τον εισβήσουμε μόλις θερμαθεί και θα αφήσουμε μόνο τη λάμπα του φούρνου αναμένη για να βάλουμε μέσα τις λαγάνες μας να φουσκώσουν. Συνεχίζουμε. Μετά από 10-15 λεπτά Ναι. να πλάσουμε τις λαγάνες μας. 2 λαγάνες. Άρα θα πάρεις τη μισή ζύμη για να πλάσεις την πρώτη. Άρα λοιπόν πάμε να πλάσουμε. Αν πιο μητσοτζίνη. Ναι. Πιο μικρό. Πρέπει να σκάμε ίσα ίσα. Ζιάσουμε. Όχι, θα κάτσουμε. Με το μάτι. Με το μάτι ζιάζουμε και με το μάτι. Οι τόνιστες να μην έρθουν πολλά φουσκωτές, σαν ψωμιά. Είναι καλό να χαμηλές, να μην είναι ψωμιά. Λεπτούρα. Λεπτή ακριβώς. Το πάχος τώρα είναι περίπου 1 σαντιμέτρο. Όσο μπορέσουμε και κάνουμε Έναν πιο εκατοστό του μέτρου. ωραίο χρώμα. Τη μαντιλιά, την πετσέτα έβαλα την από κάτω, γιατί Μιχαλή, Δεν ξέρω. Για να... να μην είναι το ταψί. Ναι, Να σου κάνεις και δαχτυλιές. Έτσι με τα δάχτυλα σου που κάνεις τις τώρα άλλες. τεσαλίφω, θα τεσαλίψω. Έχω εδώ μέλι με το νερό, έκανα ένα σιρόπι. Μάθετε συνηθισμένες λαγάνες αλήφιστες με μέλι και σιρόπι. Ναι, και εκείνες, μπορεί να μένει μέλι, είναι ένα σιρόπι γλυκού νομίζω εκείνες, αν θυμούμε. Τούτες όμως θα βάλουμε μελάκι. Έχουμε ωραίο κυπριακό μέλι, φίλες μου, να βοηθούμε τους μελισσοκόμους μας. Τον μπάρον μας ο Κύπρος παράγει. Τούτο μπορεί να μείνει, θα το πετάξουμε. Και σουσάμι. Θα κολλήσει πάνω το σουσάμι, Σουσάμι είναι ασπρισμένο. ασπρισμένο. Βρασμένο όπως είπες, ένα βράσιμο, λίγο νερό και μέχρι να τα καλύπτει και κανένα κουταλάκι λεμόνι. Ότι πρέπει, Έτσι, βέβαια. Κάνει μια βράση Μια και μετά βράση. το σουρώνεις. Το σουρώνεις, το πλένεις με κρύο νερό και το σουρώνεις όπως το έχω εγώ δαμέ για να κολλήσει πάνω. Δεν τα ωραία χρώματα που πήρε. Ναι, Α? ναι, ωραία. Άσπρισες πολύ σουσάμι. Ναι, θα το πετάξω, θα το βάλω μέσα στο ψυγείο, μέσα σε ένα μπολάκι και θα το χρησιμοποιήσω γιατί να κάνω και άλλες λαγάνες. Να μην θέλω να σπρίσω άλλο. Διατηρείτε, έτσι 5-6 μέρες μπορεί να το διατηρήσετε στο ψυγείο, μην το πετάτε. Και έτσι φίλες μου, εγώ κάνω τις έτσι Για εμφάνιση. και εμφάνιση και να μην σηκώνονται και πολλά. Έχουν και ένα σχήμα. Ωραία. Τώρα καλή και ώρα χρυσή, Θα πληθείς, να πληθούμε. να φάεις και σουσάμι. Οπότε τώρα λοιπόν πάνε στο φούρνο, όχι για να ψηθούν, Αλλά για να αλλά φουσκώσουν. για να φουσκώσουν. Ο φούρνος μας είναι σβηστός. Αναμένει μόνο η λάμπα είναι. Θα μείνουν μέσα μέχρι να φουσκώσουν. 30 λεπτά. Μετά από 35 λεπτά. Ναι. Έχουν φουσκώσει αρκετά. Πρέπει να προθερμάνουμε τώρα το φούρνο μας, οπότε αυτές θα πάνε κάπου αλλού, σε ένα ζεστό χώρο άλλο και θα ανάψουμε το φούρνο στους Στον αέρα, Στον αέρα. στους 190 με 200. Εγώ βάλω τον 190. Στους 190, όπως είπαμε, βλέπουμε τους δείχτες κατά πρόσωπο για να είμαστε σίγουροι ότι κάναμε σωστή ρύθμιση. Αφαίρεσαι στην πετσέτα. Να μην ψήσουμε και την πετσέτα. Βέβαια. Φουρνίζω με φίλες μου. Πάμε. Ώρα καλή και ώρα χρυσή. Πάμε για φούρνισμα. Ωραία. Στους 190 όπως είπαμε. 190. Και παρακολουθούμε. Είναι η ώρα 2. Στα 22-23 λεπτά. Ναι, έτοιμε. Ευχαριστούμε. Αμά, τώρα να δούμε. Κοκκινό. Θα αφήσουμε να κρυώσουν λίγο για να τα σκεφτούμε. Θα βάλουμε και από την ανάποδη πλευρά, έτσι θα φαίνω χωρίς το σουσάμι. Ναι, μια χαρά είναι. Κόψε κανένα κομματάκι να δούμε. Ζεστές. Φλαούνες τούρπο. Όχι μάνα μου Α, φλαούνες. Παναγία μου. Κόλλησες με τις φλαούνες. Λαγάνες ξεχωριστές φίλοι και φίλες. Παναγία μου δε. Με παντζάρια, κοκκινογούλια. Αχνίζει Μιχάλη. Διαχνίζει βέβαια, που είναι ζεστή. Εντάξει, τρώεται μόνη της, τρώεται όπως θέλεις. Παναγία Με μου δε. τυρί, με Ταχίνι. ταχίνι. Δε τι ωραίο χρώμα, Μιχάλη δε. Δε τι ωραία καλοψημένη μέσα, δε τι ωραίο αφράτο.
Τι γίνεται, Λίζα, είναι ωραία. Κέικ, φίλες μου, κέικ. Ανυπομονώ, ανυπομονώ, ανυπομονώ. Έλα. Τώρα να έρθω, πάει εσύ και έρχομαι. Ειλικρινά είναι φανταστικές. Δεν Λαγάνες, υπογράφω. σκορδάτες, με κοκκινογούλια, παντζάρκα όπως λέμε και τουρσί παντζάρια δίπλα. Κάντε τις φίλες μου, ειλικρινά είναι το κάτι άλλο. Είναι ερωτεύσιμες. Μια άλλη λαγάνα φέτος. Αγαπητές μας φίλες και φίλοι, φτιάξτε τες κι εσείς, απολαύστε τες, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί και μην ξεχάσετε να δώσετε like και να κοινοποιήσετε αυτήν την εξαιρετική λαγάνα. Πάρω άλλο ένα κομμάτι, δεν θα φάω τίποτε φαγητό. Ο Μιχάλης ένα χορτάκι, Πρέπει- είναι ανάγκη να σταματήσουμε. Ναι. Έτσι συγνωβέψει σήμερα, πρέπει... Δεν θα την βγάλουμε με τη λαγάνα. Πάμε. Δεν θα την βγάλουμε με τη λαγάνα. Άντε. Έγινε. Γεια. Με υγεία στα επόμενα βίντεο φίλες και φίλοι μου. Να είστε καλά όλοι.